Εσωτερικών, τον κύριο Κώστα Πουλάκη. Καταθέσαμε τη σχετική τεκμηρίωση, εξηγήσαμε το ζήτημα και ταυτόχρονα καταθέσαμε εισηγητική έκθεση και πρόταση νόμου. Θα ήθελα να σας πω ότι το πρόβλημα κατανοήθηκε αμέσως και λάβαμε τη διαβεβαίωση ότι το ζήτημα αυτό θα επιληθεί. Θα ήθελα όμως πριν συνεχίσω από επίσημα χείλη να καλέσω τον κύριο Παναγιώτη Σκούτα, ο οποίος είναι διευθυντής του Υπουργού Επικράτειας του κυρίου Νίκου Παπά. Είναι ένας εξαιρετικός καλεσμένος. Αισθάνομαι μεγάλη χαρά και τιμή που σήμερα παρευρίσκεται και άφησε το πολύ δύσκολο έργο του στο Υπουργείο για να είναι εδώ στο συνέδριο μαζί μας, γιατί ο κύριος Σκούτας, ο οποίος επί σειρά ετών ήταν συντονιστής της Ανοιχτής Πόλης, έχει εντρυφήσει στα θέματα της προσχολικής αγωγής, στα θέματα των παιδικών σταθμών και ήταν πάντα ενεργός συμπαραστάτης και βοηθός σε όλες τις διεκδικήσεις μας, οι οποίες είχαν ως στόχο την αναβάθμιση της ποιότητας της προσχολικής αγωγής και την αναβάθμιση της ποιότητας παροχών προς το παιδί και την οικογένεια. Πριν συνεχίσω λοιπόν και εκτός σειράς, θα ήθελα να προσκαλέσω στο βήμα τον κύριο Παναγιώτη Σκούτα και μετά να ολοκληρώσω την τοποθέτησή μου. Κύριε Σκούτα. Αν και η Πρόεδρος είπε ότι θα μιλήσει εκτός κειμένου από καρδιάς, θέλω να σας πω ότι εγώ θα μιλήσω από το κείμενο με καρδιά επίσης. Κυρία Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι, θέλω να σας μεταφέρω τις ευχές για κάθε επιτυχία στις εργασίες του Υπουργού Επικρατείας του κ. Νίκου Παπά. Προσωπικά, θέλω να σας πω ότι είμαι ιδιαίτερα ευτυχής που μου δίνεται η ευκαιρία να απευθύνω χαιρετισμό στο μετεκπαιδευτικό σας συνέδριο. Επιτρέψτε μου να ανοίξω την ομιλία κάνοντας μια διαπίστωση. Θεωρώ ότι αυτή η μεγάλη συμμετοχή ενός τόσου μεγάλου κόσμου δίνει, νομίζω, την απάντηση σε σχέση με τα προβλήματα που έχετε και την επίλυση την οποία θέλετε και καταδεικνύει τις μεγάλες προσπάθειες οι οποίες γίνονται από την Πρόεδρό σας αλλά και από το Διοικητικό Συμβούλιο για να υπάρξουν και να υπάρξει ανταπόκριση στο θέμα που έχουν να κάνουν με την επιστημονική και επαγγελματική σας οργάνωση. Θέλω να συγχαρώ ιδιαίτερα την κυρία Καλαϊτζή, γιατί συνεργαστήκαμε αρκετό καιρό στο Δήμο της Αθήνας αλλά και με το σύνδεσμό σας σε πάρα πολλά θέματα. Θεωρώ ότι έχει πολύ καθαρή εικόνα και πολύ καθαρή άποψη για τον κλάδο σας και για την επίλυση των προβλημάτων σας. Και αυτό έχει να κάνει με το πιο ευαίσθητο κομμάτι της κοινωνίας μας, με τα παιδιά μας και μάλιστα στην βρεφική και προσχολική ηλικία. Περίοδος πολύ σημαντική, θα έλεγα, καθοριστική για τη μετέπειτα πορεία του στη ζωή. Θεωρώ ότι αυτό το εργασιακό, το επιστημονικό σας έργο δεν έχει τύχει της καλύτερης αντιμετώπισης και βοήθειας χρόνια τώρα από την πολιτεία. Παρ' όλα αυτά, γνωρίζω τους αγώνες και τις δικές σας δυνάμεις, με τις δικές σας δυνάμεις να βαθύνετε στο αντικείμενό σας, να δώσετε με υπερπροσπάθειες τη σωστή παιδαγωγική ανάπτυξη στην πιο ευαίσθητη ηλικία των παιδιών μας. Η δικιά μας αντίληψη για το σύνολο της εκπαιδευτικής πολιτικής βρίσκεται πολύ ψηλά στην ιδεολογική μας προσέγγιση και προς αυτή την κατεύθυνση θα εργαστούμε. Ιδιαίτερα η βρεφική και η προσχολική ηλικία θεωρούμε ότι είναι το ήμιση του παντός για την υλοποίηση αυτής της πολιτικής και σας στέλνουμε άρρωγους από κοινού με εμάς σε αυτή την προσπάθεια. Κυρίες και κύριοι, η χώρα μας, η οικονομία μας, ο λαός μας
βίωσε και συνεχίζει να βιώνει τις συνέπειες μιας μνημονιακής πολιτικής και ενός χρέους που δεν του ανήκει, που εφαρμόστηκε τα τελευταία 5 χρόνια στη χώρα μας και σε κάθε πολίτη ξεχωριστά. Οι συνέπειες είναι γνωστές αυτά τα 5 χρόνια και δεν θα τις επαναλάβω. Όλοι γνωρίζουμε ότι η ανθρωπιστική κρίση πήρε τεράστιες διαστάσεις, η οικονομία μας έχασε τον αναπτυξιακό της προσανατολισμό, η χώρα με την Τρόικα και με το ξεπούλημα της περιουσίας της μετατράπηκε σε απικία χρέους. Ο ελληνικός λαός στις 25 του Γενάρη έδωσε σαφή εντολή. Τέλος με τα μνημόνια, τέλος στην ύφεση και τη λιτότητα. Έδωσε εντολή για ένα νέο σχέδιο ανάπτυξης της χώρας μας, για μια στρατηγική ανάπτυξης που θα επαναφέρει τη χώρα στην κανονικότητα. Αυτός είναι ο ορίζοντας των υποχρεώσεων μας για την κυβέρνηση. Γνωρίζουμε ότι η ανεργία που βρίσκεται σε τεράστια επίπεδα και το χρέος παραμονεύει κάθε πτυχή της δημοσιονομικής μας πραγματικότητας. Και αυτό είναι το πραγματικό πλαίσιο μέσα στο οποίο δίνουμε καθημερινά τον συλλογικό αλλά και προσωπικό μας αγώνα. Αυτό είναι το πλαίσιο στο οποίο καλούμαστε να δώσουμε άμεσα κέραιες λύσεις σε όλα τα προβλήματα. Από τα πιο μικρά που αφορούν την καθημερινότητά μας μέχρι και τα πιο σύνθερα που αφορούν τη σχέση μας με τους εταίρους μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Μέσα σε αυτά τα πλαίσια προχωρήσαμε ως κυβέρνηση στις 20 Φεβρουαρίου σε μια συμφωνία με τους εταίρους μας και με τους πιστωτές. Μια συμφωνία με την οποία διαφαίνεται ξεκάθαρα ότι η ελληνική κυβέρνηση δεν αποκλίνει από την εντολή που της έλαβε από τις 25 Γενάρη του ελληνικού λαού. Κυρίες και κύριοι, η κυβέρνηση μέσα σε 55 ημέρες δίνει μια άνηση μάχη με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Επιχειρεί μια διαπραγμάτευση που έχει στο επίκεντρο ότι δεν υπάρχουν πλέον άλλα μέτρα λιτότητας, αλλά μέτρα μεταρρυθμίσεων προς όφελος του λαού και της χώρας, για να αντιμετωπίσουμε κυρίως σε πρώτο βαθμό την ανθρωπιστική κρίση, να επανεκκινήσουμε την οικονομία, να μεταρρυθμίσουμε το κράτος και να βάλουμε μπροστά την ανάπτυξη. Αυτό που μας ζητάμε είναι να μας δοθεί χρόνος και χώρος για μια χρηματοδότηση που δεν θα είναι νέο δάνειο, ώστε να βάλουμε σε κίνηση τη δική μας στρατηγική. Γνωρίζουμε και φαίνεται καθημερινά ότι οι δυνάμεις της νεοφιλελεύθερης Ευρώπης δεν θέλουν κάτι τέτοιο. Παρ' όλα αυτά είμαστε αισιόδοξοι ότι τελικά θα τα καταφέρουμε. Και αυτό διότι έχουμε και εμείς τα δικά μας διαπραγματευτικά όπλα και το λαό μας δίπλα. Η πίστη μας αυτή στη θετική έκταση του αγώνα επιβεβαιώθηκε και στην διαπραγμάτευση, επιβεβαιώθηκε μια ακόμα φορά χθες το βράδυ. Ο Πρωθυπουργός, ο Αλέξης Τσίπρας, βρέθηκε στη συνάντηση κορυφής με τους ηγέτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αντιμετώπισε επιτυχώς για μια ακόμα φορά τις πιέσεις. Αντιμετώπισε ένα επικοινωνιακό πόλεμο, ο οποίος όλη την εβδομάδα που πέρασε προσπαθούσε να αποδυναμώσει τη στάση μας, της χώρας μας, απέναντι στους επιστροφές και για ένα Brexit. Αντιμετώπισε την επιμονή των νεοφιλελεύθερων και των συντηρητικών δυνάμεων που θέλουν να καταπνίξουν αυτή την ανακτική πρόταση που προσφέρει η κυβέρνηση για μια πολιτική με επίκεντρο τον άνθρωπο, όχι μόνο στην χώρα μας αλλά και στην Ευρώπη. Και τα αντιμετωπίσαμε αυτά επιτυχώς. Δεν ενέρωσε στις πιέσεις και την καταστροφολογία. Με αποτέλεσμα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης στην Ελλάδα και στο εξωτερικό να ρίξουν σήμερα αναγκαστικά τους τόνους. Σήμερα παντού γίνεται λόγος για μια νέα συμφιλίωση, για μια νέα αρχή πάνω στη βάση που έχει συναμφισθεί στις 27 Φεβρουαρίου. Η Ελλάδα επανέλαβε τις θέσεις της. Έφερε τους πάντες πρώτων ευθυνών και έμεινε πιστή στη συμφωνία που υπογράψαμε στις 20 Φεβρουαρίου για μεταρρυθμίσεις που θα συμβάλλουν στην αναδόμηση του κράτους, στην παραγωγική ανασυγκρότηση, στην έξοδο από την κρίση. Κυρίες και κύριοι, αντιλαμβάνεστε ότι η ελληνική κυβέρνηση δεν έχει μόνο να διαπραγματευτεί και να πείσει τους θεσμούς για όσα θεωρείται για απαραίτητα. Πρέπει πάνω απ' όλα να δίνει μια συνεχή μάχη, μέρα με τη μέρα, πράξη με την πράξη. Διότι όλα όσα κάνει μπορεί να είναι μέρος της κοινής συμφωνίας, αλλά πρέπει συνεχώς να διεκδικεί ότι οι κανόνες γράφονται
όχι μόνο για μας, αλλά και για όλους. Πρέπει συνεχώς να στηρίζει τη θέση της έναντι των δεσμών και των μισθωτών και να υπενθυμίζει ότι οι συμφωνίες είναι συμφωνίες μόνο όταν ισχύουν και από τις δύο πλευρές. Και όχι μόνο αυτό που είχαν συνηθίσει μέχρι χθες, όταν η μία πλευρά υπαγορεύει και η άλλη εκτελεί. Κυρίες και κύριοι, θέλω να εξέρω το σύνδεσμό σας για την έντονη δραστηριότητα στο επιστημονικό και παιδαγωγικό του έργου, αλλά και την επιμονή στις διευθυντήσεις των θεσμικών και εργασιακών συστημάτων. Και το λέω αυτό όχι από φιλοφρόνηση, αλλά σου δίνω και απίστωση χρόνου που είχα μαζί τους όλη αυτή την περίοδο. Είπε και η πρόεδρος ότι πραγματοποιήσατε πρόσφατα αυτή τη συνάντηση με τον Υπουργό Εσωτερικών και Πολιτισμού Ανασυγκρότησης, τον Νίκο τον Βούτσι, που θέσατε τις ανάγκες του κλάδου σας και τα αιτήματά τους και τις απαντήσεις που πήρατε. Και είμαι στην ευχάριστη θέση των μεταφέρων ότι το αίτημά σας για επαναφορά του εξάρου έχει βρει ευήκο άτομο στο Υπουργείο. Ήδη έχουν παραγγελθεί οι απαιτούμενες γνωμοδοτήσεις ώστε να μπορέσει το Υπουργείο να αποφανθεί και να ανταποκριθεί στο αίτημά σας. Και πιστεύω και για το γενικότερο πλαίσιο μέσα στο οποίο καλείται η κυβέρνηση να ανταποκριθεί στα αιτήματα και τα δικά σας αλλά και της κοινωνίας ολόκληρης. Να ζητήσω να είσαστε συμπαραστάτες στο κοινό αγώνα. Και όσον αφορά τις διεκδικήσεις και τη συμμετοχή σε όσα τα συνδικαλιστικά σας όργανα θέτω, αλλά πέρα από βρέφονη διαγωγή, είστε και πολίτες αυτής της χώρας. Και έρχεστε κι εσείς αντιμέτωποι και επηρεάζεστε όπως όλοι μας από τα ίδια προβλήματα, από την ίδια την κρίση. Σας θέλουμε επομένως συμμέτοχους στην εθνική μας προσπάθεια, που είναι βαθιά πατριωτική, που εξυπηρετεί τις λαϊκές προσδοκίες και τα λαϊκά συμφέροντα. Νομίζω ότι όλοι θέλουμε τελικά μια χώρα πραγματικής δημοκρατίας, αλληλεγγύης, κοινωνικής δικαιοσύνης, πολιτισμού, με ανάπτυξη και περιβαλλοντική προστασία για όλους μας, αλλά κυρίως για τα παιδιά μας και για τις επόμενες γενιές που έχουμε. Κυρίες και κύριοι, είμαστε αισιόδοξοι τόσο ως κυβέρνηση και θεωρώ και ο ίδιος ο λαός ότι θα κερδίσουμε και αυτή τη μάχη. Σας ευχαριστώ για την προσοχή. Αισθάνομαι την ανάγκη να πω ότι όλα αυτά τα χρόνια, από τη στιγμή που η παιδική σταθμή του Υπουργείου Υγείας και Πρόνοιας μεταφέρθηκαν στην τοπική αυτοδιοίκηση, ο σύνδεσμος έχει την αμέριστη συμπαράσταση και όχι μόνο ο σύνδεσμος, αλλά και οι εργαζόμενοι συνολικά τα μέλη μας, τα οποία ανήκουν σε πρωτοβάθμια συνδικαλιστικά όργανα στους Δήμους. Ο σύνδεσμος λοιπόν συνεργάστηκε με την ΠΟΕΟΤΑ. Θέλω να ευχαριστήσω την ΠΟΕΟΤΑ και προσωπικά τον πρόεδρο της, τον κύριο Θέμη Καραζόπουλο, διότι μαζί δώσαμε αυτόν τον αγώνα. Ο σύνδεσμος εξελίχθηκε επιστημονικά και η Ομοσπονδία ήταν αυτή η οποία το διεκδικούσε συνδικαλιστικά. Θα ήθελα συνεχίζοντας να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στον πρόεδρο του ΔΕΗ Υπήρου, καθώς επίσης στη Διευθύντρια ΣΕΙΠ, την κυρία Μάσιου, και στο Τμήμα Προσχολικής Αγωγής, διότι η συνεργασία τους σε αυτό το συνέδριο
ενδυναμώνει, του δίνει λαμπρότητα και κύρος και αποδεικνύει με τον καλύτερο τρόπο ότι όταν συνεργάζονται τα τμήματα, η εκπαίδευση και η απόδειξη, υπάρχουν προσδοκίες και ελπίδες για τον κλάδο των παιδαγωγών. Τα προβλήματα που καλούμε να αντιμετωπίσουμε είναι πολλά και μεγάλα. Χρειάζεται λοιπόν επαγρύπνηση. Όπως γνωρίζετε στις προγραμματικές θέσεις της κυβέρνησης πήγε κάτι καινοτόμο, ότι όλου του τύπου οι υπερπονηπιακοί παιδικοί σταθμοί εντάσσονται στην εποπτεία του Υπουργείου Παιδείας. Αυτό λοιπόν είναι ένα χρόνιο αίτημα του κλάδου, διότι οι βασικές μας θέσεις ήταν πάντα η δημιουργία ενιαίου εθνικού συστήματος προσχολικής αγωγής, εκπαίδευσης και φροντίδας, ολιστική προσέγγιση του θεσμού από 0 έως 6, ένας υποπάροχος, ένα το παιδαγωγικό πρόγραμμα, ανάλογα βέβαια με το εξελικτικό στάδιο των παιδιών, τα οποία παιδιά είναι από 0 έως 6 χρονών. Φυσικά, μένει συνάντηση με τον Υπουργό Παιδείας, διότι θα πρέπει να δούμε τους όρους και τις προϋποθέσεις αυτής της μεταφοράς, της εποπτείας, της αρμοδιότητας. Δεν είναι σαφές ακόμη το πλάνο και θα πρέπει σε αυτό να διασφαλίσουμε τα επαγγελματικά μας δικαιώματα, το γνωστικό κείμενο από τα 0 έως 6, από αυθαίρετα, όπως γνωρίζετε, το 2006 καταπατήθηκαν ως προς την ηλιακή ηλικία. Συμφωνούμε απόλυτα το ότι θα πρέπει τα παιδιά προσχολικής ηλικίας να εντάσσονται στα πλαίσια προσχολικής αγωγής, αλλά στα ενιαία πλαίσια, διότι σε διαφορετική περίπτωση θα αποδυναμωθούν οι παιδικοί σταθμοί, διότι φιλοξενούν πάνω από 50% προηλικιακά τμήματα, και είναι ένα θέμα το οποίο παρακολουθούμε και πιστεύω ότι θα το αντιμετωπίσουμε. Αγαπητοί συνάδελφοι, τελειώνοντας, ήθελα πραγματικά να συγχαρώ και θα το κάνω το Διοικητικό Συμβούλιο του Πανελληνίου Συνδέσμου Υπερπονηπιακών, διότι έχει αναλάβει και αυτή την τεράστια επιστημονική διοργάνωση να τη φέρει σε πέρας μόνο του. Δεν χρησιμοποιούνται εταιρείες, δουλεύει το Διοικητικό Συμβούλιο, δουλεύει η Γραμματεία του Συνδέσμου και θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για την προσφορά τους στην Αντιπρόεδρο του Συνδέσμου μας, την κυρία Κούλα Καρλάκη, τον Κεντρικό Γραμματέα μας, ο οποίος τώρα ταξιδεύει με τα υπόλοιπα λεωφορεία και έρχεται από Αθήνα, τον κύριο Σάκη Δημούλη, την ταμεία του συνδέσμου μας, την κυρία Ελένη Σερμαία, και τα μέλη του συνδέσμου του Διοικητικού μας Συμβουλίου, όπως τους βλέπω, την κυρία Πιτίνα Κουνέλη, την κυρία Ελένη Σάρκο, την κυρία Κωνσταντίνα Ανδριανό, την κυρία Μαρία Μαλούδη και την κυρία Μαρία Τιβάνη. Και τελειώνοντας, σήμερα είπαμε συνάδελφοι ότι η καρδιά της προσχολικής αγωγής χτυπά στην πόλη των Ιωαννίνων. Μια πόλη η οποία συγκλονίζεται άδικα από το χαμό ενός νέου ανθρώπου. Θα ήθελα λοιπόν να κάνουμε ένα λεπτό σιωπηλή διαμαρτυρία ενάντια στο bullying, στην ενδοσχολική βία, η οποία μαστίζει και έρευνες αποδεικνύουν, οι οποίες έγιναν το 2011, ότι τα παιδιά